Νέοι βομβαρδισμοί έπληξαν την περίμετρο του πυρηνικού σταθμού στη Ζαπορίζια της Ουκρανίας, που αποτελεί το μεγαλύτερο στην Ευρώπη, με ένα φιλορώσο αξιωματούχο των κατοχικών δυνάμεων να κατηγορεί τις Ουκρανικές δυνάμεις για την επίθεση. Οι μαχητές του Ουκρανού Προέδρου Βολοντιμίρ Ζελένσκι προχώρησαν σε νέους βομβαρδισμούς στον πυρηνικό σταθμό της Ζαπορίζια, δήλωσε στο Telegram ο Βλαντιμίρ Ρογκόφ, μέλος της κατοχικής διοίκησης που εγκατέστησαν οι Ρώσοι σε αυτή την περιοχή της Νότιας Ουκρανίας. Ωστόσο, η Energoatom, η κρατική εταιρεία πυρηνικής ενέργειας της Ουκρανίας, επιρρύπτει την ευθύνη για τους βομβαρδισμούς στις ρωσικές δυνάμεις, καταγγέλλοντας ότι επιτέθηκαν 5 φορές σε αυτόν, ακόμα και σε τοποθεσία όπου αποθηκεύονται ραδιενεργά υλικά. Η Energoatom υπογράμμισε ότι κανείς δεν τραυματίστηκε από τους βομβαρδισμούς και η κατάσταση στο εργοστάσιο παραμένει υπό έλεγχο. Το ίδιο δηλώνει και ένας αξιωματούχος της φιλορωσικής κατοχικής διοίκησης, λέγοντας ότι δεν εντοπίστηκε καμία διαρροή ραδιενέργειας. Προς το παρόν δεν είχε εντοπιστεί καμία μόλυνση στο σταθμό και τα επίπεδα ραδιενέργειας είναι στο φυσιολογικό, δήλωσε στο Telegram ο Ευγένη Μπαλίτσκι, επικεφαλής της πολιτικής και στρατιωτικής διοίκησης που έχει συσταθεί σε αυτή την περιοχή της Νότιας Ουκρανίας που ελέγχεται από τη Ρωσία. Παρ' όλα αυτά, η κατάσταση στη Ζαπορίζια προκαλεί αυξανόμενη ανησυχία στη διεθνή κοινότητα. Ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, Αντώνιο Κουτέρες, προειδοποίησε νωρίτερα σήμερα για τον κίνδυνο καταστροφής. Καλώ τις στρατιωτικές δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας και της Ουκρανίας να σταματήσουν αμέσως όλες τις στρατιωτικές δραστηριότητες στην περιοχή γύρω από το σταθμό και να μην στοχοποιούν τις εγκαταστάσεις του και τη γύρω ζώνη, ανέφερε σε ανακοίνωσή του. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας, καθώς η γνώμη σας είναι πολύ σημαντική για εμάς.